Οδηγίες μόνο για υπεύθυνους καθηγητές τμήματων. Κάνετε κλικ στο κουμπάκι για υπεύθυνους τμήματων και από την ιστοσελίδα που θα εμφανιστεί επιλέγετε το όνομα του τμήματός σας. Θα εμφανιστεί μετά μπροστά σας μια λίστα με τα αρχεία που αναμένετε να σας αποσταλούν με μηνύματα ηλεκτρονικού ταχυδρομείου από τους αντίστοιχους διδάσκαλους καθηγητές. Αφού συλλέξετε αυτά τα αρχεία, σας ζητούμε να τα τοποθετήσετε όλα μαζί σε ένα φάκελο. Θα σας διευκολύνει αυτό κατά τη διαδικασία της εισαγωγής των βαθμολογιών στο MySchool. Αφού λοιπόν έχετε συλλέξει τα αρχεία σας, πηγαίνετε στο MySchool, αρχικά θα σας βγάλει σε αυτήν εδώ τη σελίδα, πάτε στη σελίδα Μαθητές, Βαθμολογίες, Εισαγωγή βαθμών ανατμήμα από αρχείο Excel. Θα εμφανιστεί μπροστά σε αυτή η σελίδα. Αρχικά θα πατήσετε το κουμπάκι Επιλογή αρχείου, το οποίο θα σας βγάλει ένα παράθυρο επιλογής αρχείου. Εμένα τώρα, επειδή δεν δουλεύει, θα ξαναμπω και θα το ξανακάνω με την ελπίδα ότι τώρα θα δουλέψει το κουμπάκι. Πατάω το κουμπάκι Επιλογή αρχείων, ναι, και πάω στο φάκελο που έχω συλλέξει όλες τις καταστάσεις βαθμολογίας. Διαλέγω το μάθημα που θέλω, ας πούμε αρχαία ελληνική γλώσσα, και όπως βλέπετε εδώ μου έγραψε το όνομα του αρχείου Α3 αρχαία ελληνική γλώσσα Excelist. Το φύλλο στο οποίο βρίσκονται οι βαθμοί έχει το όνομα βαθμοί. Θα σας το δείξω και εδώ, βλέπετε το όνομα του φύλλου εργασίας είναι βαθμοί. Τώρα, όσον αφορά τα υπόλοιπα πράγματα, η εισαγωγή θα γίνει από την γραμμή 5, σημειώστε το. Γιατί η πρώτη γραμμή που έχει στοιχεία μαθητών είναι η γραμμή 5 στο υπολογιστικό φύλλο. Η εισαγωγή ως τη γραμμή δεν το συμπληρώνεται, μόνο του θα ψάξει και όταν τελειώσουν οι αριθμοί μητρώου σε εκείνη στην στήλη που βρίσκονται οι αριθμοί μητρώου θα σταματήσει. Οι αριθμοί μητρώου βρίσκονται σε ποια στήλη? Στη στήλη 2. Σας το δείχνω. Εδώ η στήλη 2, η στήλη B είναι εκεί που βρίσκονται οι αριθμοί μητρώου. Γυρνάω πίσω. Οι βαθμοί σε ποια στήλη βρίσκονται? Βρίσκονται στη στήλη 5. Το δείχνουμε και αυτό. Εδώ βλέπετε στη στήλη E είναι η στήλη που έχει τους αριθμούς των βαθμών. Οπότε συνοψίζω, η καταχώρηση βαθμών αρχίζει από την γραμμή 5 και γίνεται από τη στήλη 5, ενώ οι αριθμοί μητρώου βρίσκονται στη στήλη 2. Αυτά τα στοιχεία θα είναι πάντα ίδια για όποιο αρχείο και να ανοίξετε. Εισαγωγή από τη γραμμή 5 έως τη γραμμή 0, αριθμός μητρώου στη γραμμή 2 και βαθμός στη στήλη 5. Διαλέγετε το όνομα του τμήματος, το οποίο είναι ίδιο με το όνομα που βλέπετε πάνω με πράσινα γράμματα, είναι το Α3. Για τις ξένες γλώσσες θα είναι διαφορετικό, γιατί στο MySchool καταχωρούνται ως ξεχωριστά τμήματα τα τμήματα ξένων γλωσσών. Το μάθημα είναι ίδιο, αυτό που βλέπετε πάνω με τα πράσινα γράμματα, αρχαία ελληνική γλώσσα, οπότε αρχαία ελληνική γλώσσα, βαθμολογική περίοδος Β τετράμινο και ο τύπος βαθμού είναι προφορικός, δεν έχει κάτι άλλο. Πατάτε έλεγχος αρχείου και περιμένετε κάτω, θα σας εμφανίσει τους αριθμούς, τους διάβασε επιτυχώς από το αρχείο. Αλλά δεν έγινε η αποθήκευση στη βάση δεδομένων, οπότε για να γίνει αυτό πατάτε αποθήκευση και σας λέει η αποθήκευση ολοκληρώθηκε επιτυχώς. Για να διαπιστώσετε στο τέλος ότι έχουν καταχωρηθεί επιτυχώς στη βάση δεδομένων όλοι οι βαθμοί που κάνετε, γιατί μπορεί να κάνετε κάπου λάθος, να διαλέξετε ας πούμε λάθος γραμμή, λάθος στήλη, ή δεύτερη φορά να επιλέξετε ένα αρχείο και να το βάλετε σε άλλο μάθημα. Για να είστε σίγουροι θα πάτε στο τέλος να κάνετε αναφορές μαθητών, βαθμοί και να επιλέξετε καταστάσεις βαθμολογίας. Εκεί θα επιλέξετε όλους τους μαθητές του τμήματος, ανανέωση καταλόγου, με αλφαβητική σειρά. Πρώτα θα δείτε γενικής παιδείας και μετά ξεχωριστά των ξένων γλωσσών, και αφού τα επιλέξετε αυτά θα κάνετε προεπισκόπηση. Εδώ βλέπετε έχω μόνο για 2 μαθήματα καταχωρήσει βαθμούς. Καθώς θα προχωράτε πρέπει να γεμίσουν όλα. Αν υπάρχει έστω και μία στήλη η οποία δεν έχει γεμίσει με αριθμούς, θα πει ότι δεν έχετε καταχωρήσει όλους τους βαθμούς. Όταν τελειώσετε, τότε μπορείτε να ανακοινώσετε ότι τελειώσετε και όλα αυτά. Αυτά.